Γεια σας! Στην καρδιά της μαγευτικής Τσαγκαράδας και σήμερα, όπου θα δούμε έναν μοναδικό ξενώνα που μπορεί να αποτελέσει και το ιδανικό σας σπίτι. Ένας χώρος που προσφέρει άνεση, χαρακτήρα και μοναδικό περιβάλλον, έτοιμος να φιλοξενήσει τις πιο όμορφες στιγμές σας. Το ακίνητο ξεχωρίζει για την εξαιρετική του κατάσταση και την προνομιακή κεντρική τοποθεσία του. Από κάθε γωνία απολαμβάνετε την εκπληκτική θέα στη θάλασσα και τις επιβλητικές ακτογραμμές του Ανατολικού Πηλίου, προσφέροντας αίσθηση γαλήνης και πολυτέλειας. Αποτελείται από 10 ευρύχωρα δωμάτια και 2 ανεξάρτητα διαμερίσματα, προσφέροντας πολλαπλές δυνατότητες για ξενώνα ή ένα μεγάλο οικογενειακό σπίτι. Αν αυτό το ακίνητο είναι το επόμενό σας βήμα, επικοινωνήστε μαζί μου. Είμαι ο Γιάννης Ευσταθίου από το γραφείο της Remax Δομής στο Βόλο.